όταν βλέπετε ένα βιντεάκι online, λένε ότι πόσο καλό είναι αυτό το κινητό ή πόσο καλό είναι αυτό το προϊόν ή πόσο καλό είναι αυτό το λογισμικό. Τις περισσότερες φορές εγώ είμαι δύσπιστος να τα ακούσω, γιατί οι περισσότεροι έχουν από κάτω affiliate link. Δηλαδή έχουν ένα link το οποίο μπορείς να αγοράσεις. Και είμαι σε φάση ότι ναι, το διαφημίζεις επειδή είναι πολύ καλό το προϊόν ή επειδή έχει το καλύτερο ποσοστό κέρδους σε σχέση με τα υπόλοιπα που δοκίμασες. Κατάλαβες. Αν μας συγκρίνεις δύο ακουστικά, έχεις τα Beats by Dre και έχεις και τα XM5s τη Sony. Τα XM5 δεν τα διαφημίζει ποτέ κανείς. Δεν τα διαφημίζει η Sony, απλά υπάρχουν. Και είναι απλά τρομερά ακουστικά. Τα Beats by Dre τα διαφημίζουν πάρα πολύ. Οπότε έχουν πέσει πάρα πολλά λεφτά σε marketing. Τα ακουστικά αυτά έχουν τα ίδια λεφτά, επειδή είναι διαφημισμένα, επειδή τα φοράει ο LeBron. Για να μπορέσει να τα φορέσει ο LeBron, θα πρέπει η τιμή να είναι πιο ακριβή για να μπορέσει να βγάλει λεφτά από τη διαφήμιση αυτή η εταιρεία. Οπότε πρακτικά έχουν πέσει πολύ μεγάλο ποσοστό του budget στο marketing και όχι στο προϊόν. Οπότε βλέπεις, ας πούμε, ότι τα Beats by Dre είναι πολύ ακριβά και έχουν χειρότερο ήχο από τα Audio Technica που έχουν τα ίδια λεφτά αλλά έχουν πολύ καλύτερο ήχο, ας πούμε. Οπότε το παραλύσα πάντα έτσι. Οπότε λέω, το διαφημίζουν όλοι, οπότε μάλλον θα έχουν καλά commissions, οπότε γι' αυτό το διαφημίζουν.